ενημερώνω από την αρχή ότι τα παρακάτω σχόλιά μου είναι εξαιρετικά σκληρά. Έχουν να κάνουν με την ελληνική πραγματικότητα. Όλοι αναρωτιούνται τελευταία τι φταίει. Τι φταίει που φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Κάνοντας μια σύντομη αναδρομή στην οικονομική κατάσταση της Ελλάδας από τη δημιουργία του ελληνικού κράτους μέχρι σήμερα, θα δούμε ότι βρισκόμαστε σε κατάσταση κρίσης από την ίδρυσή μας. Μιλάμε σήμερα για μια καταρακωμένη οικονομία, η οποία όμως φαίνεται να ξεκινάει την κατρακύλα το 1824, όταν μας δόθηκε το πρώτο υπέρογκο δάνειο από την Αγγλία. Ένα δάνειο με ληστρικούς όρους, το οποίο πήραμε για τα έξοδα της Επανάστασης. Ο Κουντουριώτης προσφέρει στην Αγγλία συνάπτοντας 2 δάνεια για τις ανάγκες του αγώνα. Η αδυναμία μας καταβολής των χρεολυσίων θα οδηγήσει στην πρώτη πτώχευση 1827. Ο φαύλος κύκλος για την ελληνική οικονομία έχει μόλις αρχίσει. Νέοι επαναλαμβανόμενοι δανεισμοί, αλλά και 3 ακόμη πτωχεύσεις, 43, 93 και 32, ακολουθούν. Η Ελλάδα ήταν ένας εξαιρετικός πελάτης όλα αυτά τα χρόνια και όλα δείχνουν ότι θα συνεχίσει να είναι. Ποιος ευθύνεται λοιπόν, αναρωτιόμαστε όλοι σήμερα, για την κατάσταση της πατρίδας μας? Τι φταίει λοιπόν για την κατάντια μας? Διότι για κάθε τι που συμβαίνει υπάρχει και αιτία. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Λεφτά υπάρχουν αν τα διεκδικήσεις, αν τα προσελκύσεις με επενδύσεις, αν νοικοκυρέψεις το κράτος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γνωρίζουμε ότι χρήματα υπήρχαν και πολλά. Η σημερινή πραγματικότητα επιβάλλει καθαρές κουβέντες. Τα οικονομικά της Ελλάδας είναι σε άσχημη κατάσταση. Το κράτος έχει έσοδα, βασικά από φόρους, περίπου 50 δις ευρώ το χρόνο και χρωστάει 326 δις, 125% του ακαθάριστου του εθνικού προϊόντος δηλαδή. Η αλήθεια είναι ότι την κρίση την έφεραν στη χώρα οι πολιτικές που ασκήθηκαν τις τελευταίες δεκαετίες. Την κρίση την έφερε ο υπέρμετρος δανεισμός και η κατοικοδίαιτη οικονομία. Ένα κράτος που δανείζεται για να εξηγιανθεί οικονομικά μοιάζει με γυναίκα που προτνεύεται για να φτιάξει πρίκα. Όταν η δημοσιονομική πολιτική που ακολουθείται είναι άσωτη και χωρίς κανένα απολύτως μέτρο, οι επιπτώσεις στην πορεία της οικονομίας είναι άμεσες. Όπως επίσης άμεσες επιπτώσεις στην οικονομία της χώρας έχουν και οικονομικές στρατηγικές επιλογές της εκάστοτε κυβέρνησης, αλλά και η αξιοπιστία της απέναντι στις πιστωτές της. Συμπεραίνουμε οπότε ότι η οικονομική κατάντια της χώρας είναι καθαρά αποτέλεσμα της κατάντιας του πολιτικού μας συστήματος. Διότι περί κατάντιας πρόκειται όταν φέρνουμε στο μυαλό μας το υψηλό δημόσιο χρέος και τις πολιτικές παρεμβάσεις ξένων κεφαλαιούχων, οι οποίοι είναι πάντα πρόθυμοι να προσφέρουν δάνεια με στόχο τον έλεγχο της Ελλάδας. Το μνημόνιο είναι ευκαιρία για τον τόπο. Είναι ευτυχία για τον τόπο. Όχι για τις πλευρές τους που οδηγούν ενδεχόμενα σε ύφεση και σε κοινωνικά προβλήματα. Αυτό είναι η δύσκολη πλευρά. Αλλά γιατί θα αναγκαστούμε επιτέλους να κάνουμε διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις που επί χρόνια τώρα αποφεύγαμε και για την έλλειψη των οποίων είμαστε όλοι συνυπεύθυνοι. Κατάντια του πολιτικού μας συστήματος είναι η φοροδιαφυγή των μεγάλων επιχειρήσεων, το τεράστιο εξωτερικό χρέος, οι ελληματικοί προϋπολογισμοί, οι υπέρογγες δαπάνες για αμυντικό εξοπλισμό, η αδιαφάνεια, τα σκάνδαλα και η κατάχρηση δημοσίου πλούτου. Τώρα μπορεί να αναρωτιέστε, καλά δεν τα γνώριζε κανείς να τα πει όλα αυτά λίγα χρόνια πριν? Ίσως να προλαβαίναμε κάτι. Όλοι το ξέρανε και εδώ μπαίνει η φιλοσοφία που μας περάσαν και θέλοντας σημεία εμείς το δεχτήκαμε. Κανείς δεν φώναξε για καλύτερη παιδεία, και όσοι το κάναν στο παρελθόν και σε καιρούς ακμής κατηγορήθηκαν για αναρχισμό και για κομμουνιστές. Τώρα που φωνάζουν όλοι, συγγνώμη, αλλά πλέον ίσως είναι λίγο αργά. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω, λέγανε οι παλιοί. Και στη συνέχεια πάνω στον πανικό μας κατηγορούμε τους πάντες γύρω μας. Μας φταίνουν οι μετανάστες που ήρθαν στη χώρα μας για ένα καλύτερο αύριο, γιατί και αυτοί σαν και εμάς πίστεψαν κάποιους που τους το έταξαν. Μας φταίνουν οι Ευρωπαίοι γιατί πιστεύουμε ότι μας αδίκησαν. Τελικά μήπως εμείς αδικήσαμε τους εαυτούς μας? Ο Ελευθέριος Βενιζέλος είχε πει: «Αλίμονο στη χώρα που δεν έχει επαναστατημένα νιάτα και συντηρητικά γυρατιά».
Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες εκατοντάδες δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια. Λεφτά υπάρχουν. Φοβάμαι μήπως δειλιάσω ψυχή μου και κρύψω την αλήθεια πιο κάτω από τη φωνή μου. Πιο χαμηλά κι απ' την ανάσα απαθήνω εγώ χαλάλι, ζωγραφιστή στο προσκεφάλι. Φοβάμαι ρε αλήθεια, μονάχα μια στιγμή που θα με στείλει να αγκαλιάσω το σκοτάδι την τροπή. Φοβάμαι τη στιγμή που θα αντέχω στα μάτια να τους δω. Φοβάμαι που είμαι ακόμα ρε εδώ. Φοβάμαι μήπως δειλιάσω ψυχή μου και λυπηθώ να σου χαρίσω τη ρημάδα τη ζωή μου. Φοβάμαι μήπως ζάρω για ένα πλάνο κοντινό και εκείνη τη φορά που το μικρόφωνο κλειστό θα βρω. Φοβάμαι που έχω αρχίσει να ξυπνάω μετά τον ήλιο. Φοβάμαι δεν θυμάμαι τον πιο καλό μου φίλο. Φοβάμαι χωρίς λόγο να φοβάμαι γιατί η μοναξιά μου έχει γίνει ξένη κι αυτή. Φοβάμαι μήπως μάθω με τα φώτα να ζω. Φοβάμαι μήπως φτιάξω ένα τραγούδι χαζό. Φοβάμαι το κασί και την τιμή μου να βρω και μ' αρνηθώ, με συγχαθώ. Μη σου κολλήσω φοβάμαι, την κάνεις στο κεφάλι και προλάβεις και τραβήξεις τη σκανδάλη. Φοβάμαι φοβισμένο να σε δω. Φοβάμαι μήπως και σε λυπηθώ. Φοβάμαι αν είσαι ακόμα μαζί μου, μήπως δειλιάσω ψυχή μου. Φοβάμαι.